δεν έχουμε τίποτα με τους ανθρώπους αυτούς. Από όπου και αν κατάγονται. Αλλά δεν μπορεί κανένας Τσίπρας, κανένας Σαμαράς ή κανένας Μητσοτάκης να δίνει ηθαγένεια σε αλλογενείς ανθρώπους. Γιατί είναι πολύ απλό. Δεν υπάρχει συνέχεια αίματος. Το βίντεο αυτό, ελπίζω να μπορέσει να το παίξει ο υπολογιστής εδώ. Ρίξτε το μια ματιά. Αναλαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μία πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων, και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Τα δικαιώματα του ανθρώπου θα παραβιάζονται, θα μπορούν να παραβιάζονται. Όταν το ακούμε, είναι μόνο λέξεις. Τώρα όμως που αρχίζουμε και το νιώθουμε, που παραβιάζονται κατάφορα τα δικαιώματά μας, τώρα αποκτά νόημα τα λόγια της κυρίας Μπενάκη. Έτσι δεν είναι? Ο Αρτέμις Ώρας είναι ένας άνθρωπος, Έλληνας, αυτόχθον ηθαγενής, πατρινός. Παρουσιάστηκε πριν από 5 χρόνια στην Ελλάδα και έκανε δωρεά 8 μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής. Ξέρετε τι είναι η Τράπεζα της Ανατολής? Δεν ξέρετε. Ιδρύθηκε το 1904 στη Σμύρνη. Θυγατρική υποτίθεται της Εθνικής Τράπεζας. Λόγω του ότι ήταν ελληνική τράπεζα, οι Έλληνες της Διασποράς, οι Έλληνες του Πόντου, κατέθεσαν όλοι τους την περιουσία σε αυτή την τράπεζα. Και να σημειώσουμε ότι αυτή η περιοχή εκείνη, την εποχή του 1905-1910, ήταν η πλουσιότερη περιοχή του πλανήτη. Κατατέθηκαν λοιπόν τόνοι χρυσού, οι οποίοι εκφράστηκαν με τη χρυσή μετοχή της Τράπεζας της Ανατολής. Μία μετοχή της Τράπεζας της Ανατολής αντιστοιχούσε σε 125 χρυσά γαλλικά φράγκα. Ήταν δηλαδή όχι χαρτονόμισμα, ήταν αξιόγραφο. Δηλαδή υπήρχε ένα χαρτί, αλλά πίσω από το χαρτί αυτό ήταν 1 κιλό χρυσού. Τα 125 χρυσά γαλλικά φράγκα είναι 1 κιλό χρυσού. 24 καρατίων. Με την αναβουμπούλα που έγινε, όταν διώξαν τους Έλληνες από εκεί, τους φάξαν, κανονικά. Είναι η μεγαλύτερη σφαγή, εθνική σφαγή που έχουν υποστεί οι Έλληνες. 4 εκατομμύρια Έλληνες σφαγιάστηκαν εκεί πέρα. Παρ' όλα αυτά δεν το μάθαμε ποτέ στα σχολεία. Γιατί άραγε? Γιατί 200 χρόνια τώρα, από τον Καποδίστρια και μετά, κανένας πολιτικός και καμία κυβέρνηση, όποιου χρώματος και να ήτανε, δεν φρόντισε να μάθουμε την ιστορία μας. Γιατί απλά δεν έπρεπε να τη μάθουμε. Αυτές οι μετοχές λοιπόν, όσες διασώθηκαν, μετά από κοινοβουλευτικό έλεγχο που προκάλεσε ο ίδιος ο Αρτέμις Ώρας,
η ίδια μας η Βουλή επικύρωσε το ύψος που αντιστοιχεί το παθητικό κάθε μετοχής. 678 δισεκατομμύρια ευρώ. Το νούμερο είναι αστρονομικό. 678 δισεκατομμύρια η μία. Ο Αρτέμις Ώρας έκανε δωρεά 8 μετοχές σε 2 μη κυβερνητικές, μη κερδοσκοπικές οργανώσεις, ουσιαστικά στο έθνος των Ελλήνων έκανε αυτή τη δωρεά, η οποία δωρεά αποτυπώθηκε και ο φόρος που πρέπει να πληρώσει ο Αρτέμις Ώρας γι' αυτό. Το 0,5% της αξίας αυτών των μετοχών είναι 27 δισεκατομμύρια. Αυτός ήταν ο φόρος που έπρεπε να πληρώσει ο Αρτέμις Ώρας. Και μάλιστα αυτό το χαρτί είναι εκτυπωμένο από τη ΔΟΗ Πατρών. Η ΔΟΗ Πάτρας που ανήκει ο Αρτέμις Ώρας του κοινοποίησε το χρέος του 27 δισεκατομμύρια. Επειδή κύριε έκανες δωρεά 5,5-3, πρέπει να μας δώσεις 27 δις. Αστείο, Εμείς εκείνη την εποχή ψάχναμε να βρούμε 11 δις. Και για 11 δις μπήκαμε σε μνημόνια, καταστράφηκε η ζωή μας. Απολέσαμε εθνική κυριαρχία. Αλλά τα 27 δις από τον Αρτέμις Ώρα δεν τα πήρανε. Δεν τα εισπράξανε ποτέ. Γι' αυτό ο Αρτέμις Ώρας τους έκανε μήνυση. Έκανε μήνυση στο ΣΔΟΕ για παράβαση καθήκοντος και για γενοκτονία λαού. Γιατί σου λέει, γιατί δεν τα παίρνετε κύριε, γιατί δεν παίρνετε τα χρήματα. Άρα, το πρώτο οικονομικό εργαλείο είναι αυτά τα 5,5 τρισεκατομμύρια, τα οποία έχουμε σαν δωρεά από τον Αρτέμις Ώρα. Θα τα πάμε λίγο εντάχει, γιατί οι περισσότεροι τα ξέρετε. Μετά από ένα χρόνο, εμφανίζεται ξανά στο προσκήνιο και εγκαλεί την τότε τρικομματική κυβέρνηση σε συζήτηση για να παρέχει 600 δισεκατομμύρια στον ελληνικό λαό, στο ελληνικό έθνος, για να απαλληφθεί εντελώς το δημόσιο και ιδιωτικό χρέος. Δεν περιμένει, τα 600 δισεκατομμύρια τα καταθέτει σε καταπιστευματικό λογαριασμό στην τράπεζα Μόντρεαλ του Καναδά, σε μορφή 6 αμερικάνικων ομολόγων, που υπεύθυνα να τα πληρώσει είναι η Federal Reserve, η μεγαλύτερη τράπεζα της Αμερικής και παγκόσμια τράπεζα. Όλα αυτά που σας λέω είναι αναρτημένα στις παγκόσμιες οθόνες UCC1 στη Federal Reserve. Ό,τι πιο επίσημο υπάρχει στον πλανήτη. Ό,τι πιο σοβαρό υπάρχει στον πλανήτη. Η κοινοποίηση όλων αυτών που σας λέω έχει γίνει 4 φορές στην ελληνική κυβέρνηση. Στην τρικομματική ελληνική κυβέρνηση τότε, έτσι. Θυμόσαστε. 4 φορές τους φώναξε λοιπόν με απλά λόγια και τους είπε, ελάτε να συζητήσουμε. Εγώ τα έχω εκεί, τα έχω καταθέσει τα χρήματα. Ελάτε να συζητήσουμε και μην μπαίνετε στα μνημόνια. Υπάρχει λύση εδώ πέρα. Ποτέ η κυβέρνηση δεν μπόρεσε να κάνει συζήτηση με τον Αρτέμις Ώρα, γιατί δεν ήθελε. Δυστυχώς για αυτούς, ο Αρτέμις Ώρας είχε βάλει 2 όρους. Να γίνει διεξαγωγή λογιστικού ελέγχου για το ακριβές ύψος
του δημοσίου χρέους της Ελλάδας. Ελάτε να κάνουμε ταμείο, ρε παιδιά, να δούμε τι είναι αυτά που πήραμε, τι είναι αυτά που δώσαμε και τελικά πόσα σας χρωστάμε. Δεν το θέλουμε όλοι αυτό? Ο πρώτος όρος. Ο δεύτερος όρος ήταν να ελεγχθούν όσοι διαχειρίστηκαν δημόσιο χρήμα και το κατασπατάλησαν. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό ήταν και η ταφόπλακα. Ο Αρτέμις Σόρας από τότε έγινε απατεώνας. Παρόλο που στα χέρια του είχε τα πιο δυνατά έγγραφα του παγκοσμίου στερεώματος, έγινε απατεώνας. Έγινε απατεώνας από τους πολιτικούς μας και από τους δημοσιογράφους μας και από όλο το σόι αυτονών, οι οποίοι είχαν πολλούς λόγους να μην ακουμπήσει η Ελλάδα εκεί πέρα. Στις 28 Έκτου του 2013, μάλιστα, ο Αρτέμις αντιμετώπισε και την δικαστική αρχή της Ελλάδας. Μετά από μήνυση που υπέστη από τον Άδωνη Γεωργιάδη για ανησυχία λαού και αλλαγή πολιτεύματος, τον μήνυσε ο Άδωνης Γεωργιάδης. Αυτός ο αλήτης, ο οποίος μόνο ψέματα ξέρει να λέει, τίποτα άλλο δεν ξέρει να κάνει, τον μήνυσε. Και ο Αρτέμις Σόρας δικάστηκε από ελληνικό δικαστήριο στη Σχολή Ευελπίδων στην Αθήνα. Σε αυτό το δικαστήριο παρουσιάστηκαν όλες οι αποδείξεις, ήρθε ο θεματοφύλακας της τράπεζας Μόντρεαλ του Καναδά, κατέθεσε στο δικαστήριο μπροστά στα μάτια μας, ήρθε η Διεθνής Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς και κατέθεσε και αυτή, και η απόφαση που έβγαλε το δικαστήριο, οι περισσότεροι την ξέρετε, είναι αθωωτική, αλλά όχι μόνο αθωωτική, είναι καταπέλτης. Αναφέρει ρητά, αποδείχθηκε ότι ο Αρτέμις Σόρας την χάνει διαχειριστής ποσού 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων ενσωματωμένα σε 6 τραπεζογραμμάτια των 100 δισεκατομμυρίων έκαστο, τα οποία κατέθεσε εις πίστοση και χορηγία της ελληνικής κυρίαρχης δημοκρατίας. Η απόφαση του δικαστηρίου. Είναι κι άλλα πολλά, τα γνωρίζετε, έτσι. Παρόλα αυτά, για να δείτε πόσο εξαρτημένα είναι τα πράγματα στη χώρα μας, δεν κουνήθηκε φύλλο. Κανονικά έπρεπε την επόμενη μέρα η κυβέρνηση να πέσει. Έπρεπε να κινηθούν οι διαδικασίες και να αναλάβουν όλοι την ευθύνη που τους αντιστοιχεί. Παρ' όλα αυτά περάσαν 4 χρόνια, γιατί αυτό έγινε το 2013, έχουμε 2016 τέλος και ακόμα παιδευόμαστε. Ακόμα η Ελλάδα παιδεύεται. Αυτό ήταν το δεύτερο όπλο που μας κατέθεσε ο Αρτέμις Σόρας. Και τώρα ερχόμαστε στο τρίτο και σπουδαιότερο και μεγαλύτερο, το οποίο δεν μας το κατέθεσε ο Αρτέμις Σόρας, απλά μας το εμφάνισε, μας το έδειξε. Έχω να σας πω ότι τόσα χρόνια κοιμόμασταν και μάλιστα φορούσαμε και τα τσαρούχια μας. Το 1944, σε μια διεθνή συνθήκη στο Bretton Woods, ιδρύθηκε η Παγκόσμια Τράπεζα, η CIA και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Η Ελλάδα συμμετείχε σε αυτή τη συνθήκη σαν ισότιμο μέλος και ιδρυτικό αυτών που προανέφερα. Δηλαδή, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο που μας κάνει κουμάντο τώρα, η Παγκόσμια Τράπεζα και η CIA, ένα κομμάτι της ιδρύθηκε από την Ελλάδα.
συμφωνήθηκε ότι ό,τι εμπορικό κομμάτι υπάρχει στον πλανήτη, ό,τι διακρατική συναλλαγή γίνεται, θα γίνεται μέσω της Παγκόσμιας Τράπεζας, η οποία Παγκόσμια Τράπεζα θα ορίζει αυτή την τιμή του προϊόντος και το 60% των κερδών από τις συναλλαγές θα κατατίθονται αυτόματα, χωρίς να μεσολαβεί ανθρώπινο χέρι, στους καταπιστευματικούς λογαριασμούς της κάθε χώρας. Για να υπάρχει ένας κουμπαράς, με απλά λόγια, για τα δύσκολα. Για να μην μπορεί ο πλανήτης ξανά να έρθει σε δύσκολη θέση οικονομική. Και μάλιστα, αυτές οι περιουσίες, που τώρα είναι τεράστιες, τοκίζονται και με 4% το χρόνο. 4%. Το 2007, λοιπόν, στον παγκόσμιο ισολογισμό της τράπεζας, της Παγκόσμιας Τράπεζας, γίνεται κάθε χρόνο ισολογισμός, τον οποίο ισολογισμό τον υπογράφουν 18 φορείς, 18 θεσμοί, παγκόσμιοι θεσμοί. Δεν τον υπογράφω εγώ και ο Γιάννης. Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, Παγκόσμια Ένωση Εισαγγελέων. Σας λέω 2-3 έτσι, για να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Το 2007 λοιπόν, στον ισολογισμό της Ελλάδας, εμφανίζουμε εμείς οι Έλληνες περιουσιακά στοιχεία κατατεθειμένα στις τότε γνωστές μας τράπεζες, δηλαδή Αλφα-Μπανκ, Πειραιώς, Εθνική, Γενική, εμφανίζουμε περιουσία 115 τρισεκατομμυρίων. Επαναλαμβάνω το νούμερο, 115 τρισεκατομμυρίων. Τα οποία είναι δικά μας, δεν μας τα έδωσε κανένας, είναι ο κουμπαράς μας. Σε μετρητά και 20.000 τόνους χρυσού. Όλα αυτά που σας λέω τώρα και που πιθανόν όσοι δεν με ξέρετε να λέτε από μέσα σας, τι λέει αυτός, τι 115-3, που υπάρχουν αυτά. Όλα αυτά που σας λέω όμως, για κακή του τύχη, τα υπογράφει ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, τα υπογράφει ο Υπουργός Οικονομικών και ο πρέσβης, ο αντιπρόσωπός μας στα Ηνωμένα Έθνη. Δεν ξέρω αν τα έχω εδώ, να σας τα δείξω κιόλας. Τα έχετε διαβάσει. Μπράβο. Τα φυλάδια που θα πάρετε τώρα είναι από πίσω οι υπογραφές και ακόμη και οι λογαριασμοί των τραπεζών που βρίσκονται. Αυτά τα 115-3 είναι εδώ. Δεν μιλάμε για αυτά που είναι έξω, στα θεσσαλοφυλάκια. Θα είναι εδώ. Άλλο τα χρήματα που είναι έξω και είναι 700. Ακριβώς. Αυτά είναι εδώ, ναι, είναι εδώ. Τα οποία τοκίζονται κιόλας με 4% το χρόνο. 4% το χρόνο είναι κάπου 5-3, έτσι. Κάπου 5-3 είναι το χρόνο. Και εμείς ψάχνουμε για λεφτά. Θα σας δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα τώρα, αν μου επιτρέπεις, Γιάννη, να παρέμβω. Προσέξτε να δείτε τι συμβαίνει τώρα. Λένε ότι πάλι ετοιμάζουν να βάλουν τέταρτο μνημόνιο και πέμπτο για κάπου 4-5 δις που ψάχνουν να βρουν πάλι και πού θα πάρουν. Καταρχήν ετοιμάζονται να κόψουν τις συντάξεις της χειρίας. Δεν έχετε ιδέα τι θα ακολουθήσει τον επόμενο. Οι χείρες θα φυτούν στους μόνους τους. Τι θα κάνουν, εμένα μάλλον του δίνουν. Δεν έχω λόγο να ζω, λέει. Αν πάρει αυτά τα 400 από πάνω, θα πεις. Θα τα πάρει ή θα τις δώσει 300 και εκεί, μέχρι να τις τα πάρει. Προσέξτε να δείτε τι συμβαίνει τώρα. Οι τράπεζες θεωρούνται και ως θησαυροφυλάκια. Διότι έχουν συστήματα ασφαλής. Για να διατηρούν αυτά τα χρήματα μέσα στην Ελλάδα, ύψους 115 δισεκατομμυρίων, τηρώνονται 10 δις το χρόνο. Καταλαβαίνετε. Οι τράπεζες παίρνουν 10 δισεκατομμύρια μόνο και μόνο γιατί δείχνουν τα χρήματα αυτά εδώ μέσα. Τα ίδια παίρνουν οι τράπεζες της Ελλανδίας, τα ίδια της Νορβηγίας, τα ίδια σε όλο τον πλανήτη. Χωρίς γιατί παίρνουν το θησαυροφυλάκι του κεντρικού. 10 δις είναι το δεύτερο μνημόνιο. Αυτό είναι το μυστικό των μυστικών. Το μυστικό των μυστικών. Είναι αυτό που δεν έπρεπε να μάθει κανένας μας. Είναι αυτό που αν το αναφέρετε σε κάποιο βουλευτή θα σας πει
έτσι ελαφρά, έλα μωρέ μην τα πιστεύεις αυτά, και θα σηκωθεί να φύγει. Αν του βάλεις ένα χαρτί μπροστά του όμως να το υπογράψει, δεν θα το υπογράψει. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μας κυβερνάνε είναι ένοχοι εσχάτης προδοσίας. Είναι ένοχοι για παράβαση καθήκοντος. Τους προστατεύει απλά η ασυλία. Και θα σας αποδείξουμε τώρα ότι είναι ένοχοι εσχάτης προδοσίας. Ο Γιάννης προηγουμένως σας ανέφερε για μια ανεξάρτητη αρχή. Ξέρετε τι είναι η ανεξάρτητη αρχή? Είναι ο νόμος 4389 του 2016, ο οποίος ψηφίστηκε από όλα τα κόμματα ανεξαιρέτως. Από όλα τα κόμματα. Άρα βλέπουμε ότι δεν είναι θέμα πολιτικής τοποθέτησης και ιδεολογίας. Άλλωστε δοκιμάσαμε τους πάντες. Ήμασταν δεξιά, πήγαμε αριστερά, πήγαμε σε τρικομματικές, πήγαμε σε δικομματικές, είδαμε αριστερούς με δεξιούς να περπατάνε χέρι-χέρι και εμείς απλά να σκοτωνόμαστε μεταξύ μας, γιατί ο παππούς μου ήταν αντάρτης και ο δικός σου ήταν στρατιώτης που τον πολεμούσε. Παρόλα αυτά, αυτοί βγήκανε, ψηφίσαν τα μνημόνια, πριν βγούνε σαν κυβέρνηση όλοι τους εμφανίστηκαν στο γυαλί και μας είπαν εμείς θα τα σκίσουμε τα μνημόνια, ναι ή όχι? Το είπε ο Σαμαράς, το είπε ο Τσίπρας, το είπε ο Βενιζέλος, όλοι. Ο Τσίπρας γι' αυτό βγήκε, επειδή τα σκίσει τα μνημόνια. Από ό,τι βλέπουμε λοιπόν, δεν είναι θέμα πολιτικής τοποθέτησης. Απλά τα κόμματα υπάρχουν για να μας διαιρούν, να μας μοιράζουν και να κάνουν παιχνίδι όπως αυτά θέλουν. Λοιπόν, η ανεξάρτητη αρχή λοιπόν είναι ο νόμος 4389, ο οποίος ψηφίστηκε από όλα τα κόμματα και αναφέρει: ιδρύεται ανεξάρτητη αρχή εσόδων και καταργείται η δημόσια υπηρεσία, πώς το λέει, ναι, Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, που όπως είδατε στο βίντεο το προηγούμενο, θα σας το δείξω πάλι το βιντεάκι αυτό, και μάλιστα πάμε και αρμοδιότητες. δεν είχαμε, ναι, αυτό εδώ το βίντεο που θα σας βάλω τώρα είναι τα λόγια του Βαρουφάκη, που αναφέρει ρητά ότι τα έσοδα που πληρώνουμε εμείς για ΦΠΑ, για φόρους, για πάντα, πάνε στη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων. Αλλά εγώ, λέει ο Βαρουφάκης, σαν Υπουργός Οικονομίας, δεν έχω πρόσβαση σε αυτά τα έσοδα. Γιατί? Γιατί είναι η Τρόικα εν κράτη. Δηλαδή, ό,τι πληρώνουμε, αγαπητοί μας συνέλληνες, και νομίζουμε εμείς ότι βοηθάμε τους συνταξιούχους, βοηθάμε το κράτος, δεν είναι έτσι. Αλλού πάνε. Ακούστε το ξανά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καταρχάς, να σας εξηγήσω την έννοια και το τι σημαίνει όσο αφορά την έλλειψη νομιμότητας στην Ελλάδα. Το γεγονός ότι ο Υπουργός Οικονομικών έχει την ευθύνη για όλα αυτά τα ζητήματα, έχει την πολιτική ευθύνη απέναντι στη Βουλή για την ασκούμενη πολιτική, για την διαπραγμάτευση, αλλά δεν έχει στη δικαιοδοσία του τις βασικές υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών και συγκεκριμένα τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, η οποία είναι μια τρόικα εν κράτη. Στο είπε. Τρόικα εν κράτη. Θυμηθείτε αυτά που έλεγα πριν. Αυτά που σας είπε ο Γιάννης. Τα λένε όλα. Το λέει ο άνθρωπος καθαρά. Και τι έπαθε ο Βαρουφάκης που το είπε καθαρά? Ήταν εντελώς ξένο κομμάτι του Υπουργείου από εμένα. Το οποίο ξέρετε τι σημαίνει. Σημαίνει ότι ουσιαστικά έχω την πολιτική ευθύνη χωρίς να έχω τον έλεγχο. Αυτό είναι παράδειγμα. Δεν έχει στη δικαιοδοσία του
και συγκεκριμένα τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, η οποία είναι μια τρόικα εν κράτη. Δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε περισσότερο. Όλοι αντιληφθήκαμε περί τίνος πρόκειται. Ζητάνε από μένα, λέει, την πολιτική ευθύνη του Υπουργείου Οικονομικών χωρίς να έχουν τον Έλληνα. Να παρέμβω, να κάνω μια έτσι. Συγγνώμη Γιάννη, συζητώ συγγνώμη. Είναι συμπατική νομοτέλεια να ανακοινώνουν το τι θα πράξουν. Αυτές οι κόκκινες γραμμές είναι συμπατικές. Δηλαδή, αυτή, όπως και η Πετραλιά πριν που είπε τον Παπούλια, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, που ήταν ανέλαβε δηλαδή πρόεδρος της Δημοκρατίας, και ήταν η Μπενάκη, συγγνώμη, η Πετραλιά, είπα. Η Μπενάκη ήταν και πρώην γυναίκα του Παπούλια. Λέει ότι θα πρέπει να τους πεις, να πεις στον άλλον, στον αντίπαλο, τι θα του κάνεις. Προτίθεμαι να κάνω αυτό. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο πρέπει να μας ενημερώνουν. Βέβαια, οι ενημερώσεις γίνονται ποικιλοτρόπως. Δηλαδή, μπορούν να σου δώσουν μια ενημέρωση σχετικά με το τι θα κάνουν μέσω Hollywood. Ή θα βγει η Πετραλιά, η Μπενάκη, συγγνώμη, που θα πει ας πούμε αυτό. Ή θα βγει ο Βαρουφάκης που θα πει αυτό. Θα σου κάνω αυτό. Άρα σε προειδοποίησα. Αυτός είναι ο εχθρός. Ναι, εγώ σε προειδοποίησα. Σε προειδοποίησα. Αυτό σημαίνει δηλαδή, είναι κομβικό του σημείο αυτό. Πρέπει να το προσέξουμε. Συγγνώμη για την παρέμβαση. Τίποτα, όλα καλά. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Σας περιέγραψα τα 3 οικονομικά όπλα, τα οποία είναι δικά μας. Μας ανήκουν. Και θα επανέλθω πάλι για λίγο στην αρχή της κουβέντας που είχε πει ο Γιάννης, ότι η Ελλήνος Συνέλευσης δεν είναι τίποτα παραπάνω από το όχημα που θα μας οδηγήσει στην απελευθέρωση της Ελλάδας. Μέχρι σήμερα δεν υπήρχε θεσμική εκπροσώπηση της κυρίαρχης ελληνικής δημοκρατίας. Πρέπει να κάνουμε ένα διαχωρισμό εδώ πέρα, να το καταλάβουμε όλοι μας. Γιατί και ανάμεσα στις τάξεις μας υπάρχουν άνθρωποι που δεν το έχουν κατανοήσει. Η ελληνική δημοκρατία ΑΕ είναι οι διαχειριστές μας. Είναι αυτοί που ψηφίσαμε εμείς για να διαχειρίζονται το χώρο αυτό που ζούμε. Είναι οι θυρωροί μας. Πρέπει να το κατανοήσουμε ότι είναι οι υπάλληλοι μας και δεν πρέπει να τους φοβόμαστε. Πρέπει να διώξουμε το φόβο από πάνω μας. Το ότι φοράνε γραβάτες και το παίζουν υψηλά ιστάμενοι δεν έχει καμία σημασία. Εμείς είμαστε οι ιδιοκτήτες αυτού του κράτους. Προσέξτε τώρα τη διαφορά. Ο Αρτέμις Ώρας την κατάθεση των 600 δις την έκανε όχι στην ελληνική δημοκρατία, την έκανε στην κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία. Είναι ένας άλλος θεσμός και είμαστε εμείς, οι πολίτες και οι ηθαγενείς αυτής της χώρας, οι οποίοι η κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία υπήρχε από παλιά, από τον Καποδίστρια, από την 4η Εθνοσυνέλευση. Αλλά δεν είχε θεσμική εκπροσώπηση. Δηλαδή δεν μπορούσαμε να βγούμε εμείς και να πούμε τι να πούμε. Ποιος θα έβγαινε να το πει. Δεν είχαμε υπευθυνότητα κανένας από εμάς να βγει και να το πει. Τώρα δημιουργώντας την Ελληνοσυνέλευση, γι' αυτό σας προσκαλούμε στα γραφεία μας. Γι' αυτό θέλω από όλους σας αύριο κιόλας, να πάτε στα γραφεία του Πλατικάμπου και να δηλώσετε ότι είσαστε εκεί. Να δηλώσετε ότι δέχεστε αυτή την κληρονομιά. Να κάνετε αποδοχή της κληρονομιάς δηλαδή. Αυτόματα γίνεστε δικαιούχοι όλων αυτών των περιουσιακών στοιχείων που σας προανέφερα. Και όχι συνδικαιούχοι, τελικοί δικαιούχοι. Ένα κομμάτι δηλαδή από αυτό ανήκει σε εσάς. Είναι σημαντικό. Γι' αυτό μας πολεμάνε τόσο πολύ. Γι' αυτό μας σπάνε τα γραφεία κάθε 3 και λίγο. Γιατί μας φοβούνται, τρέμουνε.
το φιλοκάρδι τους. Όταν δυναμώσει η Ελλήνων συνέλευσης, θα τους παρασύρει σαν χήμαρος. Δεν μπορούν να αντισταθούν γιατί δεν έχουν τίποτα στα χέρια τους που να τους νομιμοποιεί. Εμείς τα έχουμε αυτά τα πράγματα. Η μοναδική νομιμοποίηση είναι στην Ελλήνων συνέλευσης. Και μάλιστα επικυρωμένα όλα από τους ανώτατους θεσμούς της χώρας μας. Από τον Άριο Πάγο. Δίπλα. Θα κάτσω, δεν σε αγαπώ. Ναι. Τώρα, τελειώσω. Τελειώνω. Δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Άλλωστε οι περισσότεροι τα έχετε ξανακούσει. Αυτό που θα ήθελα, ενεργοποιηθείτε. Εμείς έχουμε τη δύναμη. Αν δεν ελευθερώσουμε εμείς την Ελλάδα, ποιος θα το κάνει? Πείτε μου ποιος θα το κάνει. Μόνο εμείς μπορούμε. Γιατί δική μας είναι. Οι υπόλοιποι είναι διαχειριστές. Ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να πω κάτι. Βεβαίως. Έχουμε ένα κομμάτι περίπου το 10% των πραγματικών Ελλήνων που βγάζουν κυβέρνηση. Οι απόλυτοι που βγάζουν κυβέρνηση. Οι οποίοι αλλάζουν από το ένα κόμμα στο άλλο, προσπαθούν για το καλύτερο, έτσι. Είναι ένα ποσοστό που πρέπει, που ρίξατε ευθύνες, εγώ είμαι νέο μέρος, αυτό να κερδιθεί και πώς θα αποβάλουμε την καχυποψία. Η καχυποψία. Πώς θα και το ρίζωμα εκείνο του κομματικού δεξιού πασού αριστερού κόμμα και δεύτερο. Που πάει από τον παππού έως τον εγγονό και είναι κρίμα και δεύτερο. Νομίζω ότι η καχυποψία είναι το μεγαλύτερο που πρέπει να αντιμετωπιστεί ή αν γνωρίζετε κάποιον τρόπο. Συνέλληνά μου, η γνώση είναι δύναμη. Το πιστεύω ανάγεται σε κάτι που μπορεί να είναι έτσι. Πιστεύω ότι είναι έτσι. Η γνώση λοιπόν, όταν ενεργοποιηθούμε και κάτσουμε και δούμε τα Πώς πάντα. θα τον πείσεις από την καχυποψία, αφού μου το λέει πριν που το εξηγήσεις. Βήμα, βήμα. Πρόσεξε να δεις. Αυτό θα πάρει χρόνο. Και μην απελπίζεσαι και μην ξαναπείς ότι τα παρατάμε. Δεν είπα εγώ τέτοια κουβέντα. Όχι, κάτι τέτοιο. Δεν είμαστε, ξέρω εγώ τίποτα. Δεν είπα τέτοια κουβέντα. Να προσέχουμε να... Μην μου βάζεις λόγια που δεν είπα. Τέλος πάντων. Είπα ότι πραγματικά αν δεν αφιτνιστούμε όλοι όσοι πρέπει, δεν έχουμε καμιά ελπίδα. Πού είναι το παράλογο σε αυτό που είπα? Είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Δεν πιστεύω να Μιλάς... κάνετε κάτι στην ομιλία σας, αυτό ήθελα να προσθέσω. Πολύ καλά έκανες. Διατύπωσα Πολύ καλά. ότι εκεί είναι που βρίσκουν και λένε απαλαιώνα το πρόγραμμα. Προσέξτε να δείτε. Μιλάς για καχυποψία. Εγώ δεν θα το πω έτσι. Γιατί έχουμε 4 χρόνια, έχουμε γυρίσει όλη την Ελλάδα και έχουμε δει και καχύποπτους, έχουμε δει και βολεμένους, έχουμε δει και χιλιαδιό. Ο καχύποπτος, αλλά αγνός, μπαίνει στη διαδικασία και κάνει αυτό που μόλις σου εξήγησε ο Γιάννης. Όχι. Γνωρίζει, μαθαίνει. Προσπάθησα. Με τα λίγα που ξέρω, γιατί ξέρω πολύ λίγα. Και δεν θέλω να με μαθήσεις σε κάτι. Και θα βελτιωθώ, θέλω να με βοηθήσεις αυτό σε κάτι ερωτήσεις που έχω για να μπορώ να δίνω απαντήσεις. Αλλά είναι αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά που δεν είναι βολεμένοι. Αν δεν είναι βολεμένοι, Εκείνοι μου δείξαν εμένα, δεν ξέρω. αν δεν είναι βολεμένοι, Γιώργο άκουσα, αν δεν είναι βολεμένοι, θα πρέπει αυτός που θα τους ενημερώσει να έχει απάντηση για οτιδήποτε ρωτήσουν, ακόμη και για πλακώδες ερωτήσεις. Εκεί είναι το πρόβλημα. Πρέπει αυτός που πραγματικά ενδιαφέρεται και δεν είναι καχύποπτος λόγω πολέματος, απλά θέλει όντως, αλλά λόγω άγνοιας, πρέπει αυτός που θα του μεταφέρει τη γνώση
Πρέπει αυτός που θα του μεταφέρει τη γνώση να ξέρει πολύ καλά τι λέει. Βασίλη, γίνονται κάποιες ερωτήσεις εδώ πέρα. Θα πρέπει να... Σαμαρά, επειδή δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, θα πρέπει ο άνθρωπος ο οποίος νιώθει καχύποπτος, αν είναι με αγνή πρόθεση, λόγω άγνοιας, αυτός που του μεταφέρει τη γνώση πρέπει να ξέρει πολύ καλά τι λέει. Όχι να λέει τι ξέρει, να ξέρει τι λέει. Ο άλλος, υπάρχει ο άλλος ο καχύποπτος, ο οποίος είναι λόγω πολέματος. Αυτόν όσο και να τον πεήσεις, ό,τι και να τον παρουσιάσει και τον ίδιο του ώρα να του φέρεις να κάνει ενημέρωση, δεν θα καθίσει να ακούσει. Αυτό σου ανάφερα εγώ, ανάφερα το 10%. Αυτό δεν το κερδίζεις. Είναι πολύ εφικτό. Δεν το κερδίζεις αυτό. Δεν περιμένουμε αυτό. Αυτόν δεν το κερδίζεις. Δεν πρόκειται να το κερδίσεις αυτόν. Αυτός θα πέσει μαζί με το καθεστώς. Ανήκει σε μια ομάδα πιο δημοκρατικών, πραγματικών Ελλήνων δημοκρατιών. Άρα αυτός είναι ο αγνός. Άλλο το ένα. Πρόσεξε, πρέπει να τα ξεχωρίσουμε. Υπάρχει αυτός ο οποίος έχει την καχυποψία του λόγω άγνοιας. Υπάρχει αυτός ο οποίος είναι λόγω θέσεως. Αυτός λόγω θέσεως θα πρέπει να κάνει πολύ μεγάλο αγώνα μέσα του και με την ομιγυρή του για να περάσει να ακολουθήσει αυτή τη διαδικασία. Το πιο πιθανό είναι να πέσει μαζί με το καθεστώς, στο τέλος. Μαζί του. Ο άλλος ο οποίος είναι στη διαδικασία της άγνοιας, καχύποπτος μεν, αγνός δε, θέλει να μάθει, εκείνος θα καθίσει να μάθει. Απλά αυτός που θα του μεταφέρει τη γνώση πρέπει να ξέρει τι λέει και όχι να λέει τι ξέρει. Αυτό. Νομίζω ότι το καλύτερο που έχει να κάνει κάποιος, άμα δεν είναι έτοιμος σε μια απάντηση, θα του πει πάμε το απόγευμα να πιούμε έναν καφέ στο γραφείο. Νομίζω είναι το καλύτερο. Ή σε μια ομιλία. Δεν έρχεται, ρε, δεν έρχεται. Θα το ξαναπείς. Είμαι παιδιά, στο Αποστόλη, στο Κάπης λέγομαι, είμαι 4 μήνες μέσα. Πιστεύεις ότι στο καφενείο, εκεί που πάω και πίνω καφέ με το ζόρι, να το σηκώσω, δηλαδή πάω με το αυτοκίνητο το βράδυ. Αποστόλη, πρόσεχε να δεις τι θα κάνεις. Την επόμενη φορά, ξέρω. Αλλάζει γνώμη. Είναι πώς θα το πάρεις από εκεί που είναι. Μπράβο. Ξέρω. Ξέρεις τι θα κάνεις. Θα κάνεις μια συζήτηση 2-3 και θα πεις παιδιά την άλλη εβδομάδα μπορώ να καλέσω τα παιδιά εδώ πέρα να έρθουν να κάνουν μια ομιλία. Και θα πάμε εμείς εκεί, δεν χρειάζεται να το φέρεις στο γραφείο. Κι άλλοι. Είναι βιαστικά. Όχι. Δεν υπάρχει βιαστικά. Γίνεται όπως το βλέπεις εδώ πέρα. 5-5. Δεν υπάρχει βιαστικά. Τώρα αν είχε δουλειά ο Γιώργος και πέρασε από εκεί πέρα εξαπίνης, είπε μερικά πράγματα, άλλο αυτό, έτερο είναι κάτερο. Όχι. Τους λες, τα λέω τόσες φορές, επειδή βλέπω ότι δυσκολεύεστε και έχει την καχυποψία. Να έρθουν τα παιδιά να κάνουν ομιλία. Την οργανώνεις και λες πότε θέλετε, τους περνάς έτσι σιγά σιγά. Στη μία την κουβέντα, μετά από 2 μέρες ξανά που θα βρεθείτε και έτσι. Την κάνουμε τέλος του μηνός. Την ανακοινώνεις, καλείς τα παιδιά και έρχονται και τους ενημερώνουν. Και στείνονται έτσι, όπως στήθηκε ο Γιάννης εδώ πέρα, του μιλάς και του δείχνεις. Εντάξει. Για να καταλάβει τι πάει να κάνει. Πρέπει να καταλάβετε σε τι έχουμε εμπλακεί. Αυτή που έχετε γίνει μέλη και αυτή που πρόκειται να γίνετε. Εδώ δεν μπαίνεις στη διαδικασία, έρχεσαι. Πρόσεξε, συμβαίνουν 2 τινά. Το ένα είναι να μην έρθει ποτέ και το άλλο είναι να έρθει να κάνει το εξώδικο και να σηκωθεί να φύγει. Ξέρεις πόσα μέλη έχει εσύ πλατικά μου. Μην την πάμε στην πλατικά μου. Σας πω πόσα μέλη έχει εσύ Λάρη σας, η ένα. Πάνω από 500, 600. Και είναι, άλλες 4 ανοίγουν. Ξέρετε πόσα είναι ενεργά. Είναι απίθανο. Άμα το ακούσετε το νούμερο. Είναι πάρα πολύ συγκριτικά χαμηλό. Ξέρετε γιατί. Γιατί προσπαθούμε να ξεκαρφώσουμε το χάραγμα το ετοιματζίδικο από τον Έλληνα. Πάω κάνω το εξώδικο. Είδες τελικά κάτι έγινε στο τέλος. Να ρε, πάλι την βρήκαμε την άκρη. Μέχρι τώρα την έβρισκε το κόμμα. Τώρα ξεβολεύεται το κόμμα, ήρθε ο φορέας. Αλλά εδώ δεν είναι έτσι. Αυτό που βλέπετε εδώ στην οθόνη σας είναι το εξώδικο που καταθέτουμε στις εφορίες για να πάμε να διεκδικήσουμε τα δικά μας και τα δίκαιά μας και για τα παιδιά μας και πρώτα απ' όλα να αποφύγουμε την αυτοκτονία. Πολλοί από εμάς. Ή να αποφύγουμε την απάνθρωπη ζωή. Αυτό δεν σημαίνει ότι το κάνεις και τελειώνεις. Σημαίνει ότι θα πρέπει να το υποστηρίξεις από την ώρα που το καταθέτεις. Και για να μπεις στη διαδικασία να το καταθέσεις, το βασικότερο απ' όλα είναι να το διαβάσεις.
Υπάρχουν συνέλληνες οι οποίοι δεν έχουν διαβάσει το εξώδικο και το έχουν καταθέσει. Και όταν έρχεται η διαδικασία κάποια στιγμή, λέει τι γίνεται τώρα εδώ. Τι γίνεται, το διάβασες. Δεν ξέρω τι καταθέτω. Και μετά έρχονται κάποιοι και λένε γιατί ως ώρας δεν δίνει τα λεφτά αυτός. Δεν κατανοεί ότι τα χρήματα είναι κατατεθειμένα υπέρ ημών. Δεν κατανοεί ότι τα χρήματα αυτά γράφουν μέσα στο εξώδικο. Δεν κατανοεί ότι τα χρήματα αυτά γράφει μέσα στο εξώδικο ότι έχουν τη μορφή επιταγής πληρωμής. Ξέρετε πόσο διαρκεί άμα αποφασίσει το κράτος να ρευστοποιήσει έστω και μία εξώδικη εντολή. Η διαδικασία. 6 λεπτά. Η ελευθερία της χώρας απέχει 6 λεπτά. Και δεν το κάνει κανείς. Απιθανό. Όσο κάνεις από εδώ να πας μέχρι το φανάρι με τα πόδια, τόσο απέχουμε. Τόσο κοντά είμαστε. Και δεν το κάνει κανείς, δεν τα αγγίζουν, δεν το ακουμάνε. Γι' αυτό και μόλις, αυτό που σας έλεγε ο Γιάννης πριν, μόλις έβγαλε 27 δισεκατομμύρια φόρο. Πώς έβγαλε 27 δισεκατομμύρια φόρο η εφορία? Δεν έλεξε? Έλεξε. Έλεξε, τα βρήκε όλα νόμιμα, είδε το ποσό, έβγαλε συγκριτικά τιμές και λέει χρωστάς 27 δις. Ρευστοποιήστε την πρώτη, λέει και εισπράξτε. Και παγώσα. 27 λέει, κρατήστε 30. Ρευστοποιήστε τη μία τη μετοχή 678 και εισπράξτε. 6 λεπτά ήθελε. Και από τα καταπιστεύματα και από τα 600 δις. Όλα έχουν τη μορφή επιταγής πληρωμής ημέρας. Μπαμ. Πόση ώρα κάνει στην τράπεζα και την ρευστοποίηση? Τόσο χρειάζεται. Και ξέρετε, δεν μπαίνουν στη διαδικασία να τα τσεκάρουν, να τα περάσουν ούτε μέσα από τις κρατικές οθόνες της υψής ασφαλείας. Διότι τυχόν έλεγχος της ελληνικής δημοκρατίας στις επιταγές ή στις συμμετοχές ή οποιοδήποτε άλλο εργαλείο που κατέθεσε εδώ των εξακουσίων της, το οποίο είναι με επιταγή, έχουν την έννοια επιταγής πληρωμής. Είναι σαφές το εξώδικο μέσα, το γράφει αυτό που κατέθεσες. Τυχόν έλεγχος, οποιαδήποτε υπηρεσία φορολογική ή ταμιακή ή λογιστική του κράτους σημαίνει αυτόματη ρευστοποίηση. Διότι έχει εγκριθεί από όλους τους θεσμούς που ανέφερε πριν ο Γιάννης. Έχει περάσει από όλα τα στάδια και εδώ είναι κολλημένο μπροστά στη θηρίδα. Και αυτοί δεν ανοίγουν τη θηρίδα για να τα κατεβάσουν. Διότι έχουν αποστολή να δημιουργήσουν τον τόπο. Τόσο απλά. Έτσι και άνοιξε ένας έστω για να δει αν ισχύει, αυτομάτως ρευστοποιείται. Τρέχει. Έτσι είναι κατατεθειμένα, έτσι είναι το λογιστικό πλαίσιο. Άρα λοιπόν, μπαίνεις στη διαδικασία και τους ενημερώνεις, τους μιλάς, τους ενημερώνεις και μετά πάμε εμείς εκεί. Δεν το σέρνεις στο γραφείο άμα δεν είναι έτοιμος να σηκωθεί. Αυτός που είναι έτοιμος εξ αρχής αποστολή και θα το δει σιγά σιγά, θα πάει μόνος του. Όπως πήγες. Σηκώθηκες και πήγες. Λες αυτό ισχύει. Όπως πήγα, όπως πήγε, όπως πήγαν όλοι. Οι άλλοι είναι ακόμη λίγο πιο πίσω. Υπάρχουν και άλλοι πιο πίσω και πιο πίσω. Υπάρχουν και αυτοί που θα πέσουν με το καθεστώς. Δεν έρχονται αυτοί. Θα πας εκεί πέρα. Από εκεί όταν θα πας, ακούστε λίγο να σας πω κάτι. Ξέρετε τι έγραφε ο Πλάτωνας πριν 5.000 χρόνια? Να κάνουμε λίγο, Γιάννη μου επιτρέπεις, έτσι. Τι έγραφε ο Πλάτωνας? Για να δείτε τι κάνουμε ακριβώς. Αυτό το παράδειγμα, η Ομίγυρη έχει τάγει βαρυθεί να το ακούει. Το χρησιμοποιώ συχνά, είναι το πλέον ιδεχθές. Λέει, φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε μια σπηλιά. Αυτό θα ήθελα να το ακούσει και ο Γιώργος, είναι μέσα. Τα ακούει. Ωραία. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε μια σπηλιά. Είστε δεμένοι πιστάγκωνα. Δεν μπορείτε να κοιτάξετε πίσω, κοιτάτε μόνο μπροστά. Μπροστά απέναντι έχει έναν τοίχο. Πίσω σας καίει μια φωτιά. Ανάμεσα από εσάς και από τη φωτιά περνάει ένας διάδρομος. Πάνω από το διάδρομο περπατάνε διάφορες φιγούρες. Μια κυρία με ένα καροτσάκι, ένας άλλος που δέρνει ένα παιδάκι, ένας αστυνομικός που πυροβολεί, ένας αστυνομικός που σώσει. Έχει διάφορα πράγματα. Αυτό καθώς καίει η φωτιά αποτυπώνεται σαν σκιά στον τοίχο που κοιτάς απέναντι και έχεις δικαίωμα να κοιτάς μόνο μπροστά. Λόγω επειδή είσαι δεμένος. Ξεκινάς, αυτό που βλέπεις αντικατοπτρίζει και το συναίσθημά σου. Βλέποντας τον άλλον να πυροβολεί, οργίζεσαι. Βλέπεις τον άλλον να δέρνει, οργίζεσαι. Βλέπεις την κυρία με το καροτσάκι, χαίρεσαι. Βλέπεις τον άλλον που υποφέρει, λυπάσαι. Ό,τι σου παρουσιάζουν αυτοί σε χαρακτηρίζει σαν συναίσθημα και σαν ακόμη και τρόπο συμπεριφοράς. Καλά, για τρόπο σκέψης δεν το συζητάμε. Σου ελέγχουν το μυαλό. Κάποια στιγμή από αυτούς που είναι δεμένος, ενώ βλέπουν αυτό το πράγμα για όλη τη ζωή και συμπεριφέρονται ανάλογα με αυτό που βλέπουν συνεχώς, κάποια στιγμή από αυτούς που είναι δεμένος λύνεται.
Φεύγει μέσα από το σπήλαιο και ανεβαίνει πάνω στην κορυφή. Βγαίνει έξω στο ξέφωτο και αντικρίζει μια θεϊκή κατασκευή, ένα θεϊκό δημιούργημα με τη μορφή της γέας μας, του πλανήτη μας. Βλέπει πουλιά να κελαδούν, βλέπει πρασινάδες, ένα ιδηλιακό τοπίο, εν πάση περιπτώσει, ηλιοβασιλέματα και τέτοια. Επιστρέφει γρήγορα πίσω. Προσέξτε καλά τι θα σας πω. Και τους λέει, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται έξω. Αυτό που ζούμε εδώ πέρα δεν είναι αληθινό, παιδιά, είναι το ίδιο και το ίδιο. Είναι ψεύτικο απλά να αλλάσουν φιγούρες και μας κάνουν να συμπεριφέρομαστε ανάλογα και να σκεφτόμαστε ανάλογα. Πάμε έξω να σας δείξω, έχω λυθεί, βρήκα τρόπο, βγήκα έξω, πάμε να σας δείξω τι συμβαίνει. Τι πιστεύετε ότι κάνανε οι υπόλοιποι? Από τους υπόλοιπους 9, οι 3 είπανε ναι, λύσε μας και θα δούμε. Με το που τους έλυσε, τον δίρα. Οι άλλοι 3 καλέσαν τον αστυνόμο του Φρουρά, διότι τους χάλασε την ησυχία. Άσε με τώρα, είμαι κουρασμένος. Τι θες και φωνάζεις, τι φασαρία κάνεις, τι μας ανακατεύεις? Ο ένας απλά άκουσε και ο ένας τον ακολούθησε. Βγήκε έξω. Τι έγινε με αυτό? Ο καθένας ανάλογα με το τι έχει βιώσει και τα χαράγματα που έχει, αντέδρασε αναλόγως. Άλλος τον έδερε, άλλος φώναξε στην αστυνομία, άλλος τον πέρασε για τρελό, άλλος φώναξε ψυχίατρο, ένας τον ακολούθησε. Λειτουργήσε με τη λογική. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ανέβηκαν 2 πάνω και μετά γύρισαν 2 κάτω για να πάρουν. Οι 2 πήραν 4. Οι 4 θα πάρουν και τους 8 κάποια στιγμή. Γιατί πάνε περισσότεροι. Αυτό κάνουμε εδώ και 4 χρόνια. Εσύ ξέρεις τι έκανες, Αποστόλη? Βγήκες από τη σπηλιά, βγήκες πάνω, είδες την αλήθεια, είδες πώς γίνεται και γύρισες μέσα στο σπήλαιο, το οποίο είναι το καφενείο της γειτονιάς, και προσπαθείς να παρασύρεις έστω και έναν έξω. Αυτό ακριβώς κάνεις. Αυτό ακριβώς κάνουμε όλοι. Αυτό ακριβώς κάνουμε. Και αυτό θα κάνουμε μέχρι τέλος. Έχουμε ορκιστεί. Με ό,τι συνεπάγεται. Ότι θα γίνει αυτό που περιγράφουμε, θα γίνει. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Το πόσο γρήγορα θα γίνει εξαρτάται με το πόσο γρήγορα θα αφυπνιστούμε και θα ενωθούμε. Δεν είναι εύκολο. Αυτοί έχουν στήσει στα μυαλά μας εδώ και 200 χρόνια, μην πω 2.000 χρόνια. Απλά 200 χρόνια πλέον επιταχύνουν. Αλλά ο ελληνισμός περίμενε την τελευταία κίνησή τους να την κάνει, η οποία είναι τώρα. Και τώρα εμφανίσει και το όπλο του. Τα έργα από τα παγκόσμια καταπιστεύματα, τα οποία είναι ο κληρονομικός μας πλούτος, ένα από τα εργαλεία που έχει παρουσιάσει ο Γιάννης, έπρεπε ο ΙΕ για να τα εκρίνει, μας έχει δώσει το δικαίωμα να τα κατεβάσουμε και μέσω των Δήμων. Και ο ΙΕ για να τα εγκρίνει, είπε πείτε με πώς θα μου τα επιστρέψετε. Γιατί ο ΙΕ είναι μηχανισμός. Λέει πάρτα. Αν μου φέρεις ό,τι χρειάζομαι, θα τα πάρεις. Τελευταία προϋπόθεση όμως, αφού μου φέρεις όλες τις εγγυήσεις, είναι πώς θα τα επιστρέψεις. Διότι δεν μπορείς να αδειάσεις το ταμείο. Το ταμείο ανήκει στα παιδιά μας. Και έτσι αναγκαστήκε όλη η ομάδα της ΑΕΕ εξ αρχής και της ΕΣΥ τώρα δηλαδή να μπει στη διαδικασία να ενεργοποιήσει πάνω από 10.000 επιστήμονες σε όλο τον πλανήτη που δουλεύαν νυχθημερών πριν το 2006. Να το γνωρίζετε, ο ελληνισμός είχε στηθεί ήδη. Ο Αρτέμις Ώρας είχε στηθεί ήδη. Απλά εμφανίστηκε τώρα, γιατί τώρα πρέπει να εμφανιστεί με αυτούς που πρέπει για να κάνει αυτό που πρέπει. Σκεφτείτε να τα λέγαμε αυτά το 2006. Δεν θα άκουγε κανείς, ήταν όλοι στα μπουζούκια. Άσε μας ρε Γιαννάκο, τώρα πλάκα μας κάνει. Κοίτα γύρω σου. Τώρα είναι η ώρα. Και τώρα ενώ το βιώνει, αυτό είναι, γι' αυτό μίλησα έτσι πως μίλησα στην αρχή. Το βιώνει στο πετσί του, δηλαδή ισορροπεί μεταξύ αθλιότητας και μιας δουλείας. Δεν υπάρχει άλλο επίπεδο, ούτε αξιοπρέπεια, ούτε μεταξύ αθλιότητας και δουλείας. Και προτιμάει να το παίζει καλός δούλος. Γιατί φοβάται μην φτάσει στην αθλιότητα. Για την αξιοπρέπεια ούτε λόγος, την έχει ξεχάσει. Ανθρώπινον έχει ξεχάσει την αξιοπρέπεια. Θα τα περάσει όλο αυτός ο λόγος, γιατί το ανήκει. Και είμαστε εδώ για να πάρουμε αυτός που πρέπει να ξεκινήσει αυτό που πρέπει. Πάντα έτσι γινόταν.
Σου είπε κανένας ότι στην Επανάσταση ξεκίνησαν όλοι μαζί? Καταρχήν, άμα ήταν να ξεκινήσουν όλοι μαζί με ένα κάλεσμα και μόνο, δεν θα ερχόταν ποτέ τα μνημόνια. Είναι τόσο απλό. Και δεν ερχόταν ποτέ οι Τούρκοι. Θα φεύγαν σε 10 χρόνια. 2-3% ξεκινάει πάντα. Και όλο το υπόλοιπο μέχρι το τέλος είναι ζήμωση. Άλλοι θα ξεκινήσουν, άλλοι θα τελειώσουν. Άλλοι θα προδώσουν, άλλοι θα προδοθούν. Δεν σταματάει αυτό. Είναι στη ιδιοσυγκρασία του ανθρώπου. Για να τελειώσουμε τώρα, για να δούμε πώς γίνεται με αυτό και να το κλείσουμε. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, γιατί τώρα το είδα δίπλα μου εδώ, είναι λογαριασμοί οι οποίοι είναι ανερτημένοι στον παγκόσμιο ισολογισμό. Αυτός είναι το 7, δεν είναι? Εδώ λέει ότι η Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος με το πορτοκαλί χρωματάκι, η Τράπεζα της Ελλάδος, όχι η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, το άλλο τραπεζικό σύστημα, η Κεντρική Τράπεζα, η Τράπεζα της Ελλάδος, που ονομάστηκε Εθνική, που μόνο Εθνική δεν είναι. Λέει ότι έχει μέσα μόνο 500 δισεκατομμύρια. Δηλαδή έχει ένα αστερίσκο. Ο αστερίσκος λέει ότι έχει μέσα, έχει στα αποθεματικά της 20.000 τόνους χρυσού. Αυτά είναι εδώ. Αυτά είναι εδώ. Δεν είναι έξω, είναι εδώ αυτό. Τα πατάμε. Έχετε μια τράπεζα η οποία διατείνονται ότι την έχουν κλείσει. Έχει την ΑΤΕ, η οποία λειτουργεί με ένα μόνο κατάστημα στην Ουρανούπολη, κάτω από το Άγιο Όρος και έχει μέσα 11-3. Και εσύ περάσατε μπαλκόνια, Αυτό που θα πρέπει να διαχειριστείς, Απόστολε, μετά από τη διαδικασία που μπήκες, είναι η οργή σου. Γιατί θα γνωρίζεις και θα έχεις να αντιμετωπίσεις αυτόν απέναντι, ο οποίος δεν γνωρίζει, αλλά θεωρεί ότι ξέρει. Άλλο να λες τι ξέρεις και άλλο να ξέρεις τι λες. Να το θυμάστε πάντα αυτό. Παιδιά, θα την κάνουμε εδώ την ομιλία. Δεν σηκώνεστε, θα έρθουμε εμείς. Πες του καπετάν. Λάρισα είναι, του καφενείου που λες. Θα πες του καπετανάκι, πάτε να κουμπουθείτε. Και θα έρθω κι εγώ έτσι, πότε, μαζί με τον Γιάννη. Είναι τόσο απλό. Μην τους τραβάς, μην τους έμεινες, δεν θα έρθει. Είναι έτοιμος να μην έρθει, δεν είναι έτοιμος να έρθει. Αυτοί που είναι έτοιμοι πάνε μόνοι τους. Το ξέρεις. Να πω και κάτι ακόμα, κάτι πολύ ωραίο βέβαια. Η Τράπεζα της Ελλάδας, έτσι, το λέει το όνομα, είναι της Ελλάδας. Δεν είναι. Δεν είναι. Δεν είναι. Στο ΦΕΚ του καταστατικού της δηλώνει ρητά ότι το κράτος της Ελλάδας δεν έχει δικαίωμα να έχει μερίδα παραπάνω από 40% στην Τράπεζα της Ελλάδας. Μήπως έχω λάθος ενημέρωση, 7% έχει η Ελλάδα. Και οι συμμετόχους... Όχι για την Εθνική Τράπεζα, Τράπεζα Ελλάδος. για την Τράπεζα της Ελλάδας. Η Ελλάδος έχει μόνο το 7%. Ακριβώς. Άλλο εθνική και άλλο ιδιωτική. Άλλο. Λοιπόν, μπορεί να είναι εκεί. Μπορεί να είναι εκεί και μπορεί να ανέλθει μέχρι το 40%. Όχι παραπάνω. Το υπόλοιπο είναι ξένο. Έτσι. Και είναι εμείς για τον πρόεδρο... ιδιωτικού δικαίου, έτσι. Είναι ιδιωτικό μαγαζί. Η Ελλάδα πάνω τον Υπουργό Οικονομικών. Ακριβώς. Το έβαλε η Ελλάδα πάνω. Στουρνάρα. Το Στουρνάρα. Δείχνανε κάτι εκπομπές παλιά, κάτι μάθαμε. Ο οποίος Στουρνάρας και κάθε Στουρνάρας απολαμβάνει ισόβια ασυλία. Το γνωρίζετε αυτό? Ισόβια ασυλία. Μπαίνει μέσα εδώ, μας σκοτώνει όλους και δεν τον αγγίζει κανένας. Για να καταλάβετε τι παιχνίδια παίζονται. Γι' αυτό λέει ο Γιάννης ότι σιγά σιγά με τη γνώση έρχεται και η καχυποψία. Σιγά σιγά θα τα δούνε γραμμένα. Θα πούν τι γίνεται. Μπορώ να πω κάτι να γελάσω. Η γνώση στον άνθρωπο είναι ένα είδος χτένας που έρχεται όταν του πέσουν τα μαλλιά. Σωστό, σωστό. Ναι. Ποιος είναι ο αντιπρόεδρος της Τράπεζας της Ελλάδος? Η Τράπεζα της Ελλάδος έχει πρόεδρο, ο οποίος είναι εκάστοτε Προβόπουλος, Στουρνάρας και ούτω καθεξής.
Αυτός είναι ο μπροστινός, γιατί το 51% που διαχειρίζεται αυτός είναι του Ρότσιλντ. Αυτοί έχουν βάλει χέρι σε όλα τα τραπεζικά ιδρύματα και οι Εβραίοι πίσω από όλα τα τραπεζικά ιδρύματα στον πλανήτη. Σχεδόν όλα. Βάζουν τον εκάστοτε μπροστινό τους, ο οποίος ονομάζεται στην Ελλάδα Στουρνάρας Προβόπουλο. Αντιπρόεδρος ποιος είναι και μάλιστα με εκτελεστική εξουσία? Εκτελεστική εξουσία τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ως αντιπρόεδρος, κατέχοντας το 49% της τραπέζης της Ελλάδος, λέει ότι εγώ σταματάω τα πάντα εδώ πέρα και εφαρμόζω ό,τι έχει αποθεματικά η Τράπεζα της Ελλάδος και ξεκινώ τις διαδικασίες τουλάχιστον να κατεβάσω τα καταπιστεύματα. Για να σταματήσουν τα αδέρφια μας να πετάνε τα μπαλκόνια. Ποιος είναι ο αντιπρόεδρος, ξέρει κανείς? Εκτός από αυτούς που είναι τα παιδιά που είναι μέσα στην ΕΣΥ. Όχι, Ο αντιπρόεδρος της Τράπεζας της Ελλάδος, κύριε, είναι ο εκάστοτε αρχιεπίσκοπος. Για να δείτε ότι είναι όλοι αγκαλιά. Όλοι όμως. Είναι όλοι στο κόλπο. Ή θα σε φοβήσουν λόγω θρησκείας, ή θα σε φοβήσουν λόγω κανκερίμα, δεν το λέω, λόγω άγνοιας. Μπαίνεις μέσα σε ένα γραφείο συνέλευσης Ελλήνων. Γράφεσαι μέλος, δηλώνεις αυτομάτως, αναγνωρίζεις από τα καταστατικά και το μητρό εγγραφή στο εκάστοτε γραφείο, περνάς στα κεντρικά και από τα κεντρικά περνάς στον ΟΗΕ. Αναγνωρίζεσαι ως ιδιοκτήτης, κυρίαρχος, μέλος του έθνους των Ελλήνων, όχι του κράτους. Του έθνους των Ελλήνων, όχι του κράτους. Μέλος της κυρίαρχης ελληνικής δημοκρατίας μπαίνεις ως κυρίαρχος. Μέλος της ελληνικής δημοκρατίας με τη σημερινή της μορφή του κράτους μπαίνεις ως υπήκοος. Κοιτάξτε τις ταυτότητές σας, τις παλιές. Γράφουν ελληνική υπηκοότητα. Υπηκός εγώ πού? Εδώ. Εγώ. Γιατί? Υπήκος πας στην Γερμανία και πλέεις πιάτα. Ή έρχεται ο Γερμανός εδώ και πλέει πιάτα. Σύντομα. Θα γίνει και αυτό, θα το δείτε. Γιατί να είμαι υπήκος εγώ εδώ μέσα? Νύχτα. Πώς γίνεται να είμαι υπήκος εγώ εδώ? Για να δείτε τι έχουν κάνει. Διότι με την υπηκοότητα δεν έχεις δικαίωμα στα καταπιστεύματά σου. Να σκεφτείς τι έχουν κάνει και πώς το έχουν στήσει. Αλλά ο Αρτέμις όμως και εσύ το έχουν στήσει διαφορετικά. Έφτιαξαν πρώτα το κράτος, έγινε νομικό πρόσωπο του Δημοσίου Δικαίου από το Μάιο που μας πέρασε και ως πρόσωπο του Δημοσίου Δικαίου έχεις αναγνώριση επίσημη από τον ΟΗΕ ως κράτος, ως νομικός φορέας, πολιτικός που αντιπροσωπεύει το έθνος των Ελλήνων και όχι το κράτος. Προσέξτε, πρέπει να τα ξεχωρίσουμε αυτά. Είμαστε πολίτες της ελληνικής δημοκρατίας, η οποία ονομάζεται Hellenic Republic LTD. Πρόκειται για μια ΕΠΕ η οποία παίζει στα χρηματιστήρια, όπως οι περισσότερες δημοκρατίες του κόσμου. Εξού και το αεροπλάνο του Τσίπρου που πετάει στη γράφη απ' έξω, Hellenic Republic. Στο λένε, στο δείχνει. Αυτό που πήγε στην Κούβα. Εσύ δηλώνεις μέσα το γραφείο των ΕΣΥ ως κυρίαρχος ιδιοκτήτης αυτόχθων Έλλην ηθαγενής. Για να μπορέσει να αναγνωριστείς έτσι έπρεπε να στηθεί ο μηχανισμός. Ο μηχανισμός είναι τα γραφεία. Στήσαμε το μηχανισμό, στήσαμε τα γραφεία, στήσαμε το κράτος με την μορφή νομικού προσώπου του δημοσίου δικαίου και ξεκινήσαμε να διεκδικήσουμε τα δικά μας και τα δίκαια μας. Τόσο απλά. Πρέπει να μαζευτούμε. Να υπερισχύσουμε όλων των υπολείπων. Είτε λέγονται βουλεμένοι, είτε λέγονται αθαείς, είτε λέγονται φιλοτυφλούντες, όπως θες. Πρέπει να γίνουν περισσότεροι αυτοί που είμαστε ιδιοκτήτες. Να αναγνωρίσουμε τα δικά μας, ώστε να μπορέσουμε να τα διεκδικήσουμε. Πώς θα πάει να διεκδικήσεις κάτι το οποίο το αγνοείς? Πεθαίνει μπάρβα στην Αμερική, σου αφήνει μια περιουσία. Δεν πρέπει να πάει να αποδείξει συμβολιογράφο ότι είσαι απόγονος αυτόν που γράφει μέσα στο συμβόλαιο? Πώς θα σου το δώσει? Αυτό ακριβώς κάνουμε. Αποδεικνύουμε μέσα στους παγκόσμιους θεσμούς ότι είμαστε οι ιδιοκτήτες και οι απόγονοι όλων αυτών των κληρονομικών κεφαλαίων και της γης. Το κάνεις λοιπόν αφού αναγνωρίζεις, μπαίνεις στη διαδικασία να κάνεις χρήση του πλούτου σου. Πας στην εφορία και καταθέτεις το εξώδικο, το οποίο δίνει εντολή στο διαχειριστή σου, το οποίο ονομάζεται κράτος,
και όχι κυρίαρχο έθνος, κράτος, διαχειριστής και έχει εφορία, πρώην εφορία, τώρα είναι πλέον ανεξάρτητη δικαστική, ανεξάρτητη αρχή, πας και τους δίνεις εντολή, δεν τους παρακαλάς. Πήγαινε να εισπράξεις από αυτά που είναι δικά μου εκεί πέρα και επιστρέφω σε 5 μέρες. Έτσι και δεν μου έχεις απαντήσει, για ποιο λόγο, έτσι και δεν μου έχεις μια απάντηση, είτε γιατί δεν τα εισέπραξες, ή για ποιο λόγο αργείς, ή γιατί θα τα εισπράξεις, έχω δικαίωμα να κινηθώ εναντίον από τον κλητήρα της εφορίας μέχρι τον Υπουργό Οικονομικών. Και εσύ έφορα δεν έχεις ασυλία. Έχει μόνο Υπουργός Οικονομικών. Προσωρινά κι αυτός. Σύντομα θα καταργηθούν όλα. Έφορα δεν έχεις ασυλία. Ξεκινάω πρώτα από αυτό από τον ΚΙΣΕ και μπορώ να κάνω μήνυση μέχρι πάνω. Το ίδιο συμβαίνει με τις τράπεζες. Τις τράπεζες δεν τις πλησιάζεις, εσύ τις κάνεις με δικαστικό επιμελητή αποκλειστικά και πάει αυτός γιατί τηρεί όλες τις νόμιμες διαδικασίες και υπάρχει κάποια βήματα που πρέπει να ακολουθηθούν. Πας στο καταθέτης και τον δίνεις εντολή του τραπεζίτη, αυτός ναι που παίρνει 10 δισεκατομμύρια το χρόνο μόνο και μόνο για να φυλάει τα δικά σου τα οποία εσύ δεν τα γνωρίζεις. Καταλαβαίνεις που έχουμε πλέξει. Παίρνει 10 δισεκατομμύρια για να φυλάει τα 115-3. Μόνο και μόνο για τη φύλαξη. Και για να τα ελέγχει. Και εσύ δεν τα ξέρεις, αλλά αυτοί τα παίρνουν. Και παρόλα αυτά παίρνουν και τηλέφωνο. Πέρε στο σπίτι, άλλος πηδά, δεν την παλεύει, άλλος πηδά το μπαλκόνι. Δεν την παλεύει, ρε φίλε. Τους δίνει και χουστάει. Έχει καταγραφεί περιστατικό στην Αθήνα, μπήκε μέσα τράπεζα, μπήκε μέσα κρατικός μηχανισμός εφορία και συνέλαβε έναν άνθρωπο για 1.500 ευρώ. Ο 8χρονος γιος του επειδή δεν άνοιξε το θέμα, πήδεξε από τον μπαλκόνι. Δεν το είπαν ποτέ τα κανάλια. Και πήγαν μέσα και τον βγάλανε. Μετά από 2-3 ώρες τον βγάλανε. Κάποια εγγύηση, δεν κάτι έγινε. Αλλά το παιδί έφυγε. Δεν άντυχε να βλέπει τον πατέρα να φεύγει με χειροπέδες. Δεν ήξερε το παιδί το 1.500 ευρώ. Βλέπει τον γονέα του, το συλλαμβάνουν. Για 1.500 ευρώ. Αυτός ήταν ιδιοκτήτης, εν δυνάμει ιδιοκτήτης αυτών των καταπιστευμάτων. Δικαιούχος και αυτός, στο μερίδιο που τον αναλογεί. Και δεν το έμαθε ποτέ. Και ο γιος του ήταν δικαιούχος. Και τα αγέννητα είναι δικαιούχοι. 3, πας στον τραπεζίτη και του λες εισέπραξε από εκεί και μην με ξαναενοχλήσεις. 3 τράπεζες τόλμησαν και κάναν αυτό που θεωρείται για πολλούς καχύποπτους, όπως λέει και ο Γιώργος, κάναν αυτό που θεωρείται για αυτούς αυτονόητο. Τι έγινε, εξώδικο, πληστηριασμό έδινες. Έλα, του λέει ο άλλος. Πότε είναι η δίκη, δάει το μηνός. Ξεκινάει το δικαστήριο, λέει ο τραπεζίτης στο όνομα του ελληνικού λαού, λέει δεν έχει πληρώσει, δεν κάνει δεράνι, λέει πρέπει να του πάρουμε το ακίνητο. Έχει έρθει μαζί με τον συμβολιογράφο μέσα, στημένοι έτοιμοι, ξέρετε πώς θα τελειώνουν. Μπαμ. Ωραία, λέει δικαστής, ακούσαμε. Εσείς δεν τι έχετε να πείτε. Εγώ, λέει αυτός. Εγώ έχω λογαριασμό εδώ και 1,5 μήνα να πληρωθεί. Ποιο λογαριασμό, λέει αυτή? Αυτό. Αλήθεια, ναι. Τα βλέπει η δικαστής, γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι κρατάει στα χέρια της και λέει αυτός ο λογαριασμός υπογράφει η Διεθνής Ένωση Εισαγγελέων. Η Διεθνής Ένωση Δικαστηρίων, η Κριστίν Λαγκάρντ, Μάριο Δράκη, Πούτιν, Ομπάμα, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, Federal Reserve και άλλοι 15, δεν ξέρω κι εγώ πώς είναι. Παγκόσμιοι οικονομικοδικαστικοί θεσμοί. Παγκόσμιοι ελληνικούς. Και μετά έρχονται εδώ και τα υπογράφει το όνομα του δικαστήριου της χώρας. Και αφού το υπογράψει και αυτό, το υπογράφουν 300 της Βουλής κάθε χρόνο. Ο πρόεδρος της Βουλής τα δίνουν στον πρόεδρο της Τράπεζας της Ελλάδος, τα υπογράφει και αυτός, μετά τα δίνουν στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τα υπογράφει και αυτός και μετά τα κρύβουν. Και συμπηδάς από τα μπαλκόνια, Και σκοτώνεις. Γιατί παράπλευρες από όλες, οι περισσότεροι οδηγούν και δεν ξέρω. Γιατί έχω επαφή και με το αντικείμενο αυτό, δεν ξέρω πού βρίσκονται. Τώρα τελευταία πιάνω και εγώ τον εαυτό μου να μιλάει μόνος. Εγώ δεν κάνω χρόνια, κύριε Πρόεδρε.
Εσύ αγόρι μου το κάνεις γιατί οδεύεις προς τη θέωση. Γι' αυτό. Μιλάς με άλλα πράγματα. Οι άλλοι νομίζουν ότι μιλάς μόνος σου. Λοιπόν. Αυτό το έγγραφο που σας έχω εδώ πέρα είναι τα ειδικά τραβηκτικά δικαιώματα που δείχνει ότι πέρσι τον Ιανουάριο η κυβέρνησή μας πήρε χρήματα από το Παγκόσμιο Ταμείο, από τους κληρονομικούς λογαριασμούς μας. Εδώ το λέει. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Περικυρώσεως της εμπρέτο γουτς υπογραφής της τελικής πράξεως. Αυτά που δεν υπάρχουν, Αυτά που μας λένε ότι δεν υπάρχουν. Έτσι. Το Δεκεμβρίου του 2015. 28, ναι. Τραβήξαν αυτοί. Πήραν αυτοί, μόνο. Από αυτά που δεν υπάρχουν. Αυτά που δεν υπάρχουν. Έτσι, και πληρώσανε τι ήταν να πληρώσουν. Και εμείς κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου. Η δικαστής λοιπόν, όταν είδε μέσα στον τραπεζίτη, είδε όλα τα στοιχεία που κατέθεσε ο συνέλληνας, ξέρετε τι απάντησε? Αυτά είναι απογεγραμμένα από εκεί που πρέπει και εγώ δεν μπορώ να βάλω το κεφάλι μου στον τροπάκι αυτή τη διαδικασία. Διότι αν πει ότι δεν ισχύουν, προχώρα στον πληστηριασμό, φίλοι γνωστοί χρόνια οι περισσότεροι τραπεζίτες με τους δικαστικούς, δεν το συζητάμε, μαζί τις κάνουν τις business. Βεβαίως, υπάρχει βίντεο γι' αυτό. Ό,τι ακούτε από το σώμα μας εδώ πέρα είναι υποδεδεγμένα με σφραγίδες και με έγγραφα. Είναι στοιχείο... Ένα λεπτό λίγο. Ξεκινάει λοιπόν η διαδικασία και λέει η δικαστής, εγώ δεν μπορώ να το αρνηθώ αυτό, διότι δεν έχω θέμα να πω ότι... Το θέμα δεν είναι να πω εσένα, προχώρω στον πληστηριασμό, γιατί έτσι τελείωσε και θα σε με προστατεύσει η δικαιοσύνη ή το πολιτικό σύστημα στη χώρα που είναι διεφθαρμένο. Το θέμα είναι την επόμενη μέρα θα έρθει ο ΙΕ και θα πει τις υπογραφές είναι δικές μου. Θα έρθει η Διεθνής Ένωση Συγγελίων και θα πει ποιον αμφισβητείς κοπέλα μου. 3 δικαστές, 3 τράπεζες κάναν την κίνηση και οι 3, επειδή οι λογαριασμοί είναι νόμιμοι, είπε ο δικαστής, και έχουν επικυρωθεί από εκεί που πρέπει και δεν τους εισπράττεται, αλλά παρόλα αυτά το ότι δεν τους εισπράττεται είναι δικό σας πρόβλημα. Αλλά να προχωράσει σε πληστηριασμό θεωρείται κλοπή. Μέσα. Είστε καλά, έλεγε ο τραπεζικός. Μέσα. Αυτόφορο. Σύνταγμα. Θεωρείται δόλος. Σου έφερε λογαριασμό να εισπράξει και πας στο σπίτι. Άρα του σημάδεψε στο σπίτι. Δόλος. Μέσα. 3. Κατεβήκαν οι συμβολιογράφοι σε απεργία διαρκείας μετά από μια εβδομάδα. Την επόμενη μέρα από αυτή την κίνηση παραιτήθηκε ο Σάρας της Πειραιώς. Οι συμβολιογράφοι κατεβήκαν σε απεργία διαρκείας. Τιμήθηκαν την πρώτη κατοικία μετά από 5 χρόνια. Τα θυμήθηκαν. Τα θυμήθηκαν διότι έχουν προηγηθεί 3 δίκες με αυτόφορο και οποιοδήποτε συμβολιογράφος έκανε τέτοια κίνηση. Ενώ έχει προηγηθεί εξώδικο, πήγαινε μέσα. Και το πάψαν. Οι άμυνες υπάρχουν, τα οπλικά συστήματα είναι στημένα, το μόνο που χρειάζεται είναι να τα επανδρώσετε, να τα βοηθήσετε. Πάτε, κάντε το εξώδικό σας και ενταχθείτε δίπλα στα αδέρφια σας.